Το φεστιβάλ μας γεννήθηκε από την ανάγκη να συνδέσουμε την ιστορία με γιώτα κεφαλαίο μαζί με τον πολιτισμό με πι κεφαλαίο. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, η τέχνη έχει μια εξέχουσα θέση σε αυτό το φεστιβάλ. Το περιεχόμενό τους πηγάζει από όλο το φάσμα της έννοιας της δημοκρατίας. Θέατρο, αφήγηση, μουσική, τραγούδι, χορός, θεατρικό αναλόγιο συνθέτουν τον καλλιτεχνικό περίπατο στο χωριό. Η μικρή ελπίδα έφυγε στα ξένα, κίνησε να πάει για το βοριά. Αχ, μωρέ ελπίδα, αν είμαι ναι και εμένα, να σου πω μαζί με ένα γεια. Τσίκι τσίκι τζέλα, τσίκι τσίκι τζέλα, τσίκι τζέλα, τσίκι μπομ. Τσίκι τσίκι τζέλα, τσίκι τσίκι τζέλα, τσίκι μπομ. Φωνάζει, μείνετε στο σπίτι και τρέχει έξω. Η Αριάδνη πηδάει και τρέχει στο παράθυρο. Εκεί βλέπει τους στρατιώτες με τα γκρίζα παντελόνια και τα σακάκια τους. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Μόλις είδε τον πρώην σύντροφό της, πήγε στο αστυνομικό τμήμα της περιοχής, χωρίς όμως να γνωρίζει ότι την παρακολουθεί. Εκεί ο δράστης στάθμευσε 50 μέτρα από το φυλάκιο του αστυνομικού τμήματος και μόλις βγήκε από αυτό, τη μαχαίρωσε μέχρι θανάτου, ενώ το θύμα εκείνη τη στιγμή επικοινωνούσε με την άμεση δράση. Επίσης ανακοίνωσε ότι καταργούνται όλα τα βιβλία του παρελθόντος, όπως επίσης και η μουσική. Είναι επομένως ζωτικής σημασίας για το κράτος να χρησιμοποιήσει όλες τις δυνάμεις του